Ένας άντρας ζωγράφισε μια μπλε γραμμή με μπογιά και ξαφνικά όλοι παγιδεύτηκαν μέσα στη φάρμα. Τότε ένας σκύλος πέρασε την μπλε γραμμή και μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα πέθανε. Δύο άντρες τον κοιτούσαν τρομαγμένοι. Ένας άνθρωπος με μάσκα κρατούσε μια πινακίδα που έγραφε «Μην περάσετε ποτέ την μπλε γραμμή, αλλιώς θα πεθάνετε όπως αυτός ο σκύλος». Αφού έδωσε την προειδοποίηση, ο μασκοφόρος έφυγε. Όλοι έμειναν ακίνητοι. Ξαφνικά, μια γυναίκα έτρεξε προς τη γραμμή. Ο κόσμος προσπάθησε να τη σταματήσει, αλλά ήταν ήδη αργά. Την πέρασε. Ένας ηλικιωμένος άπλωσε το χέρι του προς αυτήν, αλλά η παλάμη του σφίχτηκε αμέσως. Τα κόκαλα της γυναίκας άρχισαν να στραβώνουν και να πρίζονται. Πέθανε σχεδόν αμέσως. Τότε όλοι κατάλαβαν πως η μπλε γραμμή όντως σκοτώνει. Την επόμενη μέρα, ένα αυτοκίνητο σταμάτησε έξω από τη φάρμα. Ένας άντρας με μια τσάντα πλησίασε την μπλε γραμμή. Μια γυναίκα του φώναξε να μείνει μακριά. Εκείνος όμως την πέρασε και δεν έπαθε τίποτα. Είπε στην ομάδα ότι μπορούν να μπουν από το πλαϊνό τοίχο. Η μόνη έξοδος είναι ο θάνατος. Εξήγησε ότι είναι ερευνητής σε μια μυστική υπηρεσία. Στην περιοχή υπάρχει ένα εξωγήινο παράσιτο και πρέπει να βρει τον ξενιστή του. Οι γυναίκες σκέφτηκαν αμέσως ένα μικρό αγόρι. Το αγόρι περνούσε όλη μέρα διαβάζοντας λεξικά και σύντομα έμαθε τη γλώσσα των ανθρώπων. Τελικά αποκάλυψε την αλήθεια. Μέσα του ζει μια εξωγήινη μορφή ζωής. Ήρθε για να προστατεύσει τους ανθρώπους στη φάρμα. Για να το αποδείξει, τους οδήγησε όλους στο δάσος. Εκεί υπήρχε ένας τεράστιος κρατήρας στο έδαφος. Έδειξε τον ουρανό και είπε πως από εκεί έπεσε. Μετά πήρε τον έλεγχο του σώματος του αγοριού, πήγε στο κέντρο του κρατήρα και μάζεψε ένα χρωματιστό υγρό από το έδαφος σε ένα δοχείο. Αυτό το υγρό είναι πολύ δηλητηριώδες, αλλά πρέπει να το πιείτε. Αν το πιείτε, θα μπορείτε να περάσετε με ασφάλεια την μπλε γραμμή. Τότε εμφανίστηκε ξανά ο μασκοφόρος. Κρατούσε πάλι μια πινακίδα που προειδοποιούσε να μην περάσει κανείς τη γραμμή. Όταν όμως είδε το δοχείο με το υγρό, άλλαξε στάση.